Που είστε εδώ απόψε. Όταν αποφασίσαμε πέρυσι την άνοιξη να γιορτάσουμε τα 20 χρόνια της παράλλαξης με ένα αστικό πείραμα που αποφασίσαμε να το πούμε η Θεσσαλονίκη αλλιώς, δεν φανταζόμασταν ότι θα ήταν κάτι που θα είχε συνέχεια. Η ανταπόκριση εκείνη του πρώτου τριημέρου, τον Ιούνιο του 2010, μας έβαλε σε σκέψεις και κυρίως πολλές κουβέντες που κάναμε με ανθρώπους που παρακολούθησαν τις εκδηλώσεις εκείνων των τριών ημερών για τη συνέχεια αυτού του πράγματος και αποφασίσαμε ότι θα έπρεπε να γίνει ένα αστικό πείραμα σε εξέλιξη. Έτσι λοιπόν στη διάρκεια της χρονιάς επεμβήκαμε στην πόλη περισσότερες από 10 ακόμη φορές με διάφορες αφορμές και σε διάφορα σημεία της προσπαθώντας να δείξουμε τρόπους που εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει πολλά πράγματα να γίνονται. Αποφασίσαμε να γιορτάσουμε τον ένα χρόνο του Θεσσαλονίκη αλλιώς στο λιμάνι της πόλης, που για μας είναι ένας τόπος ιδιαίτερης ιστορικής και όχι μόνο σημασίας. Είναι η αναπνοή της πόλης, είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της οικονομικής της ιστορίας και αποφασίσαμε λοιπόν να κάνουμε αυτή τη δράση εδώ σήμερα σαν ένα είδος πρότασης δικής μας για το πώς θα μπορούσε να αξιοποιηθεί αυτός ο χώρος που σε όλους μας γεννά συναισθήματα σε μια εξαιρετικά δύσκολη στιγμή για αυτόν τον χώρο που συζητείται η ιδιωτικοποίησή του. Και επειδή το λιμάνι της πόλης πρέπει να μείνει το λιμάνι της πόλης κατά τη δική μας τουλάχιστον γνώμη, η πόλη δεν πρέπει να χάσει το λιμάνι της ούτε να χαθεί ο δημόσιος χαρακτήρας του, πιστεύουμε και το πιστεύουν και οι άνθρωποι του λιμανιού που δουλεύουν εδώ μέσα μερόνυχτα, ότι υπάρχουν τρόποι να αναπτυχθεί αυτό το λιμάνι. Σήμερα δείξαμε μερικούς από αυτούς, δεν αγγίξαμε καθόλου βέβαια τη βασική του χρήση που είναι η εμπορική χρήση του λιμανιού, από εδώ και κάτω δηλαδή, αλλά υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της πόλης που πρέπει να συνδεθεί με το λιμάνι, είναι αυτό το κομμάτι. Πιστεύουμε λοιπόν ότι αυτή η δράση έδειξε σήμερα τρόπους για να γίνει το λιμάνι κομμάτι της πόλης από εδώ και πέρα, αν κρατήσει το δημόσιο χαρακτήρα του. Αποφασίσαμε να κλείσουμε αυτή τη βραδιά, αυτή την ημέρα, με μια συναυλία αφιερωμένη στον ποιητή της θάλασσας, τον Νίκο Καβαδία. Γεννήθηκε στη Ρωσία το 1910, βρέθηκε στο Αργοστόλι μερικά χρόνια αργότερα με την οικογένειά του και μπάρκαρε για πρώτη φορά στο πλοίο Άγιος Νικόλαος το 1928. Μέχρι το 1974 δεν σταμάτησε να μπαρκάρει σε καράβια. Πέθανε ένα χρόνο μόλις μετά το τελευταίο του ταξίδι. Τα ποίηματά του που είναι σε τρεις συλλογές, το Μαραμπού, το Πούσι και το Τραβέρσο, είναι ποίηματα που νομίζω όλοι λίγο πολύ έχουμε τραγουδήσει. Η απόψινή συναυλία, που είναι μια παραγωγή της ΕΤΡΙΑ και του 958, βασίζεται σε μια ιδέα του Γιάννη Τσολακίδη. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους τραγουδιστές που συμμετέχουν. Δεν θα είναι μαζί μας λόγω κολλήματος ο Δημήτρης Βουδάκης και ο Παναγιώτης Καραδημήτρης, όλοι οι υπόλοιποι είναι εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Οργανισμό Λιμένος Θεσσαλονίκης για την εξαιρετική συνεργασία που είχαμε μαζί του αυτούς τους δύο μήνες που ετοιμάσαμε το λιμάνι αλλιώς, όλες τις ομάδες και τους φορείς που συμμετείχαν σε αυτή την εκδήλωση, τους ανθρώπους που μας στήριξαν με τις χορηγίες τους και κυρίως τους εθελοντές του Θεσσαλονίκη αλλιώς και την ομάδα των 15 ανθρώπων που μαζί αυτό τον ένα χρόνο υλοποιήσαμε όλες τις δράσεις του Θεσσαλονίκη αλλιώς. Και όλους εσάς που ήσασταν εδώ σήμερα. Καλά να περάσετε. Ευχαριστούμε πολύ.